και εσένα εδώ και σήμερα παίζουμε Sniper Fire. Κάνω αποστολές. Παιδιά, θα έχουμε link στο description για αυτό το παιχνίδι, το Sniper Fire. Fury, συγγνώμη. Θα έχουμε link στο description. Είναι και για κινητά και για Android ή Apple. Είναι και για PC. Είναι πολύ καλό παιχνίδι, σας συμβουλεύω να το κατεβάσετε. Έχει πολλή δράση. Παιδιά, θέλω να μας πείτε τι βίντεο θέλετε να κάνουμε. Μπορούμε να παίξουμε GTA San Andreas. Μπορούμε να παίξουμε GTA San Andreas. Το 5, το GTA 5. Zombie Call. Dead Zombie Call. Και αυτό επίσης είναι ένα πολύ καλό παιχνίδι. Τι άλλα μπορούμε να παίξουμε? Προτείνετε μας και εσείς κάποιο παιχνίδι αν θέλετε να παίξουμε. Πείτε μας στο comments τι βίντεο να κάνουμε. Πω η σφαίρα. Εκτεβώ στο κεφάλι. Είδατε μέχρι και... Watch this and you can snag some rewards. Δεν θέλω να το δούμε. Παιδιά, τι κάνετε? Κάνε αυτό με το sniper. Προτείνετε μας στα comments άμα θέλετε να συνεχίσουμε τις βόλτες με τα μοτόρια. Πω ακρίβεια. Καρδιά ακριβώς. Αν θέλετε κάτι άλλο σε βίντεο να κάνουμε, προτείνετε το μας. Μπορούμε να παίξουμε και Asphalt 8 Airborne. Μπορούμε να παίξουμε και Asphalt 8 Airborne. Προτείνετε μας κάποιο παιχνίδι για να κατεβάσουμε, άμα θέλετε. Εμείς περισσότερο παίζουμε για πλάκα και μας αρέσει αυτό και έτσι για πλάκα. Στα χέρια. Καταλάβατε που τον πήρε. Τι να παίξω, story, sniper ή assault ή contract?
Ωραία. Overactive. Sniper Fury. Engage when we're ready. Ήρεμα. Μπροστά σου. Θέλει και 6. Θερμική όραση. Δεν έχεις πολύ χρόνο. Θέλω να κάνω 6 kills. Είναι δύσκολο νομίζω. Έχεις 4 στα 6. Ω, Double shot. ακόμη ένα. Μπαμ. Πάλι. Καταλάβατε και πάλι που τον πήρε. Solid. Συνεχίζουμε. Εμείς είμαστε νέοι YouTubers. Good luck out there. Πόσο kill θέλω να κάνω? 5. Ρωτιάμαι σε αυτό το παιχνίδι πεθαίνεις ποτέ. Δεν έχω πεθάνει. Ακόμα ένα. Παιδιά, μην νομίζετε ότι το ξέρουμε το παιχνίδι και εμείς σήμερα το κατεβάσουμε, σήμερα το βρήκαμε. Αυτό παιδιά δεν γίνεται. 3 στα 3. Excellent. Σε ακριβώς ίδιο σημείο. Let's do this. Δύο kills. Εύκολο. Ω, αστάγησες. You okay? Πάλι. Τώρα σημαδεύουμε. Να κάνουμε 4 στα 4. Για να δούμε. Αυτή λίγο αστόχησε. Good stuff, sniper. Γεμιστήρας. Level 3. Βλέπετε. Παιδιά, για σήμερα θα κλείσουμε το βίντεο μας. Σας παρακαλώ, με κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε ένα share γιατί μας βοηθάει. Κάντε ένα share γιατί μας βοηθάει. Γεια σας, τα λέμε την επόμενη φορά.